Φταίει η ερημιά, φταίει η ερήμος, φταίει τόση αμμουδιά που όλο αλλάζει μορφή στα βουνά κι όσο περπατώ τόσο στην αρχή. Φταίει που μέσα μου η ψυχή είναι χωμάτινη από γη. Πατέρα Ιγνάτιε, την ευχή σας. Κυρίου, να είστε καλά. Σε ποιο προσκύνημα βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, αν θέλετε πείτε μας δύο λόγια. Βρισκόμαστε στην ευρύτερη περιοχή της Βιθλεέμ της Ιουδαίας. Εσείς, πατέρα Ιγνάτιε, πώς φτάσατε μέχρι εδώ να διακονείτε αυτή τη στιγμή αυτό το ιερό προσκύνημα? Τον Αύγουστο λοιπόν του 1994 ήρθε ένας φίλος μου από το Ρόντο του Καναδά και μου έκανε δώρο ένα εισιτήριο να έρθουμε οι δυο μας για μια εβδομάδα εδώ στους Αγίους Τόπους. Θυμάμαι τότε έφερα αντίρρηση και του λέω τώρα ήδη έχω μαθήματα και προετοίμαζα παιδιά για να δώσουν τότε για το Lower. Λοιπόν, αλλά τέλος πάντων του είπα εντάξει αφού θέλεις τόσο πολύ να πάμε μια εβδομάδα στους Αγίους Τόπους και αυτό ήταν. Έφυγα από την Πάτρα, είμαι από την Πάτρα, με καταγωγή από τον Εύρο, από το Σουφλί, από το Πρωτοκλήσι είναι ο πατέρας μου. Φύγαμε λοιπόν από την Πάτρα, ανεβήκαμε στην Αθήνα, πετάξαμε για το Τελαβίβ. Μόλις είδατε το Τελαβίβ από πάνω από το αεροπλάνο και ενώ βρισκόμουν στο παράθυρο, λέω στο φίλο μου τον Δημήτρη, του λέω δεν ξέρω, νιώθω του λέω ένα παράξενο αίσθημα. Σαν να κατεβαίνουμε στο σπίτι μου, σαν να πηγαίνουμε σε ένα χώρο οικείο που σαν να έχω έλθει πολλές φορές, ενώ ποτέ δεν είχα έλθει εδώ. Λοιπόν, του λέω, πηγαίνοντας εκεί, πού θα φιλοξενηθούμε, μου λέει δεν έχω κλείσει ξενοδοχείο, θα πάμε να μείνουμε στο μετόχι της Μονής του Αγίου Σάββα, μου λέει, στο χωριό των Ποιμένων, στο προσκύνημα και μοναστήρι των Ποιμένων. Ακολούθησα κι εγώ. Ήρθε ένα ταξί μας παρέλαβε και εκείνο το βράδυ φτάσαμε εδώ 10:30 περίπου. Του λέω γνωρίζεις εκεί στο μοναστήρι ποιοι είναι, ποιος θα μας ανοίξει. Μου λέει είναι ο γέροντας Σεραφείμ, είναι 90 και ετών, έχει και άλλους πατέρες. Θα πάρουμε μου λέει τηλέφωνο να μας ανοίξουν. Μας δέχτηκε τότε ο γέροντας Σεραφείμ και αυτό ήταν. Μπήκα και δεν ξανά έφυγα. Εδώ ήταν ο πρώτος χώρος που ήλθα, εδώ φιλοξενηθήκαμε. Και την τρίτη μέρα με έκανε δόκιμο μοναχό. Δεν έφυγα δηλαδή, δεν επέστρεψα πίσω. Την τρίτη ημέρα. Την τρίτη ημέρα, διότι το ίδιο βράδυ μόλις μπήκαμε μέσα, χαιρετήσαμε τον γέροντα, ο Δημήτρης ήταν γνωστός, τους ήξερε, λέει ο γέροντας Σεραφείμ, καλώς τα παιδιά, καλώς όρισες Δημήτρη. Του λέει βλέπω έφερες και καλή παρέα. Ναι, λέει είναι φίλος μου από εδώ το παιδί, ναι λέει το ξέρω, είπε ο γέροντας, τον πατέρα Ιωάννη. Δεν με ήξερε, ούτε τον ήξερα. Ιωάννης, Γιάννης ήταν το όνομά μου. Τώρα γιατί με είπε πάτερ, γύρισα εγώ εκείνη τη στιγμή και κοίταξα πίσω, αν μπήκε και κανένας άλλος. Δεν κατάλαβα ότι το πάτερ το έλεγε για μένα, διότι με τα τζίνι ήρθα, λαϊκός ήμουνα, 28 χρονών τότε. Μου λέει μην κοιτάς πίσω, για σένα το λέω μου λέει, διότι σε έστειλε η Παναγία, εδώ θα μείνετε, θα πάτε μου λέει στους Αγίους Τόπους, εσύ δεν θα φύγεις μου λέει, θα μείνεις εδώ, θα γίνεις μοναχός. Και όταν πεθάνω θα με αντικαταστήσεις, μου λέει, εδώ, σε αυτό το χώρο. Αυτό, τίποτε άλλο, μας δώσανε δωμάτια, μείναμε. Την πρώτη μέρα γυρίσαμε προσκυνήματα, τη δεύτερη, την τρίτη ημέρα, το τελευταίο μοναστήρι για εκείνη την ημέρα ήταν η Μονή του Αβά Γερασίμου του Ιορδανίτου. Περάσαμε από εκεί, προσκυνήσαμε, θα ήταν 2 η ώρα, 2:30 το μεσημέρι. Γοητεύτηκα και εκεί από αυτό το χώρο. Μπήκαμε μέσα, προσκυνήσαμε, βγήκε ο Δημήτρης έξω, δεν είχε κανέναν στην εκκλησία. Στο καθολικό εκεί που είναι στην κεντρική εκκλησία στον Αβά Γεράσιμο, μου άρεσε η εικόνα, αυτή η τοιχογραφία που είναι αριστερά, δίπλα στο τέμπλο, στο εικονοστάσι, που είναι Άγιος Ζωσιμάς και η Ιωσία Μαρία η Αιγυπτία. Λοιπόν, καταγοητευμένος εγώ από τα Πανάγια προσκυνήματα, ήθελα να μείνω.
Λοιπόν, έλεγα τώρα πού θα μείνω, εκεί που με κάλεσε ο γέροντας, διότι όλα τα μοναστήρια μου άρεσαν και στο Θαβόρ που πήγαμε και στο Ναβά Γεράσιμο. Προσευχήθηκα λοιπόν εκεί, είδα αυτή την εικόνα, την τοιχογραφία, μεγάλη έτσι ψηλή όπως είναι η Αγία και ο Άγιος Ζωσιμάς, και ενώ δεν ήταν κανείς μέσα στην εκκλησία, ζήτησα να με βοηθήσουν να μείνω εδώ για πάντα, να μην φύγω, διότι ο φίλος που είχαμε έλθει, ο Δημήτρης, μου λέει θα φύγουμε, εμείς ήρθαμε μια εβδομάδα. Λοιπόν, μόλις φύγαμε από το Ναβά Γεράσιμο και ερχόμαστε εδώ, μπαίνουμε μέσα. Ήταν 3-3:30 το μεσημέρι, μου λέει ο γέροντας με το που μπαίνουμε στο Αρχονταρίκι, κάτω από την εκκλησία, μου λέει σήμερα σε κάνω μοναχό, μου λέει, και από Ιωάννη, από Γιάννη σε ονομάζω Ιλαρίον δόκιμο μοναχό. Αυτό ήταν, γονατίζω, μου διαβάζει ευχή. Ο φίλος μου τότε θύμωσε, μου λέει, δεν μπορώ να καταλάβω, γονατίζεις, μου λέει, αυτή τη στιγμή δίνεις υπόσχεση, μου λέει, δεν είσαι με αυτό το χώρο. Του λέω και σένα τι σε πειράζει, θέλω να δεθώ, μ' αρέσει αυτός ο χώρος. Έτσι λοιπόν έγιναν τα πράγματα και μετά από 2 χρόνια, το 1996, στη Μονή του Αγίου Σάββα, μου λέει ο γέροντας Σεραφείμ, ήταν Φεβρουάριος του 1996, θα σε κάνω μεγαλόσχημο μοναχό, δηλαδή θα σου δώσω το μεγάλο αγγελικό σχήμα και θα σε ονομάσω Ιγνάτιο. Και για να μην μακρηγορώ, ήρθαν έτσι τα πράγματα, δηλαδή τα έφερε έτσι ο Θεός, νιώθεις τη χάρη του Θεού, να σε πιάνει από τα μαλλιά δηλαδή και να σε κρατάει και να σου λέει εδώ βρίσκεσαι. Έτσι λοιπόν, πώς από προσκυνητής Ιωάννης έγινα Ιλαρίων, έγινα Ιγνάτιος, χειροτονήθηκα διάκος στον Άγιο Σάββα, στη Μεγάλη Πανήγυρη. Μέσα σε μια εβδομάδα έγινα πρεσβύτερος, ιερομόναχος, αρχιμαντρίτης, όλα μαζί. Κοιμήθηκε ο γέροντας το 2003, ανέλαβα εδώ το προσκύνημα. Πώς μέσα σε 9-10 χρόνια έγιναν όλα αυτά, ούτε και εγώ τα κατάλαβα. Έρχονται πολλοί μου λένε, καλά, τόσο απότομα γίναν όλα αυτά τα γεγονότα, δεν το μετάνιωσες ποτέ, δεν σκέφτηκες ότι ίσως μια δεύτερη σκέψη, πώς τόσο απότομα, παράτησες τα πάντα, οικογένεια, ήσουν δάσκαλος, είχες μαθήματα, δεν πήγα πίσω να τακτοποιήσω τίποτα, έμεινα αμέσως, δεν ξανά επέστρεψα Ελλάδα. Λοιπόν, τους απαντώ και τους λέω ότι δοξάζω το Θεό και μακάρι όχι να είχα έρθει στα 28, αλλά να είχα έρθει στα 18 δηλαδή, ακόμα νωρίτερα. Τόσο ευλογημένοι είναι οι τόποι εδώ που ζούμε, και όταν μας δίνεται η ευκαιρία, είτε μέσω ραδιοφώνου, είτε μέσω τηλεοράσεως, μέσω συνεντεύξεων, μέσω άρθρων γραπτών, μεταφέρουμε την ανάγκη που έχουμε εδώ στους Αγίους Τόπους και από τους προσκυνητές να έρχονται φυσικά, να παίρνουν αυτή την ευλογία και ευωδία των θεοβαδίστων τόπων, αλλά και κάποιοι να έλθουν να πλαισιώσουν το Πατριαρχείο για να συνεχιστεί αυτό το ευλογημένο έργο της Ιεραποστολής εδώ στους Αγίους Τόπους. Βέβαια θα ήθελα, συνεχίζοντας λίγο τη συζήτηση, να πάμε και λίγο παρακάτω να μου πείτε ποιες είναι οι συνθήκες που αντιμετωπίζετε εδώ ανάμεσα σε αλλοεθνείς και αλλόθρησκους και να μας πείτε ποιοι τρόποι υπάρχουν στο να βοηθηθείτε κάπως από τους ενελάδη ανθρώπους ή από Έλληνες και Κυπρούς που βρίσκονται απανταχού της γης. Εμείς εδώ οι λίγοι πατέρες που είμαστε μοναχοί, μοναχές, κληρικοί, επειδή ζούμε σε ευαίσθητους χώρους με πολλά έθνη και πολλά δόγματα, είναι και άλλα θρησκεύματα εδώ, δεν είναι μόνο η Ορθοδοξία, είναι οι 3 μεγάλες μονοθεϊστικές θρησκείες, δηλαδή χριστιανισμός, Ιουδαϊσμός, μουσουλμανισμός. Λοιπόν, εμείς οι λίγοι προσπαθούμε εδώ να κρατάμε ισορροπίες, δηλαδή χρειάζεται διάκριση και πολύ προσευχή. Εμείς εδώ δεν είμαστε για πόλεμο, ούτε να τσακωθούμε και να πούμε εμείς είμαστε εδώ, εσύ δεν είσαι, εσύ φύγε. Προσπαθούμε με όλους να τα πηγαίνουμε καλά, να κρατάμε λεπτές, κρυστάλλινες ισορροπίες και να μεταφέρουμε αυτό το πνεύμα της αγάπης, της καταλλαγής, της ειρήνης. Όταν μας ζητάνε, πάτερ, ας πούμε, τι θέλετε να σας φέρουμε, τι έχετε ανάγκη εδώ στο προσκύνημα. Λοιπόν, αυτό που έχουμε ανάγκη δεν είναι ότι θέλουμε να μας φέρουν χρήματα ή αγαθά ή μου λείπει εκείνο, μου λείπει το άλλο. Συνήθως, εγώ ταπεινά έτσι από τους προσκυνητές πάντοτε ζητάω τις ευχές τους, τις προσευχές τους. Όπως και εμείς προσευχόμαστε για όλο τον κόσμο και σε κάθε Θεία Λειτουργία, σε κάθε ακολουθία, στην Προσκομιδή. Σήμερα που είχα Θεία Λειτουργία, δεν υπάρχει ακολουθία που να μην μνημονεύσουμε τους προσκυνητές των Αγίων Τόπων.
Από όλους εσάς έχουμε ανάγκη τις προσευχές σας και την παρουσία σας. Δηλαδή, ναι μεν σήμερα λέμε ότι υπάρχει μεγάλη κρίση, οικονομική κρίση. Γιατί όμως έρχονται πάρα πολλοί προσκυνητές από τη Ρουμανία? Η Ρουμανία δεν έχει κρίση. Η Ρωσία, η Ουκρανία δεν έχει κρίση. Γιατί έρχονται κατά χιλιάδες? Από την Ιταλία, γιατί έρχονται πάρα πολλοί προσκυνητές, επισκέπτες που δεν είναι καν Ορθόδοξοι. Από την Αμερική, από τις Ινδίες, από όλο τον κόσμο. Γιατί από την Ελλάδα τώρα τελευταία έχει πάψει, ελαττώνεται ο προσκυνηματικός τουρισμός? Και όχι μόνο αυτό, να έρχονται προσκυνητές, αλλά να βλέπουμε και νέα παιδιά. Δηλαδή να έρχονται νέοι. Πολλές φορές έρχονται γκρουπ από την Ελλάδα και βλέπουμε προσκυνητές από 50-60 χρονών και πάνω. Μα ο Χριστός μας θέλει, και όταν είμαστε νέοι, θέλει και τα νιάτα να έρθουν, να επισκεφτούν, να προσκυνήσουν τον Πανάγιο Τάφο, το φρικτό Γολγοθά, το θεομητορικό μνήμα στην Γεστημανή, στη Βιθλεέμ, όλα αυτά τα μοναστήρια. Μια φορά στη ζωή μου να πάω να προσκυνήσω στους Αγίους Τόπους, και αν γίνει αυτή μια φορά, θα νιώσει κανείς αυτό τον ιερό μαγνητισμό, το θεϊκό μαγνητισμό. Δηλαδή θέλει μετά να ξανάρθει και δεύτερη φορά και τρίτη φορά, διότι βλέπει κανείς ότι όταν έρθει μια φορά στους Αγίους Τόπους θέλει να πάει και δεύτερη φορά και τρίτη, διότι κάθε φορά βλέπεις και κάτι παραπάνω, παίρνεις και ένα μεγαλύτερο μήνυμα και περισσότερη ευλογία. Μαγνητίζεσαι και θέλεις μετά να πηγαίνεις συνέχεια. Οπότε πρέπει να το κάνουμε όνειρο ζωής, να βρεθούμε όλοι μας προσκυνητές στους Αγίους Τόπους. Δεν είναι εδώ και ολόκληρη περιουσία, ένα ταξίδι κανείς να αξιωθεί, ένα εισιτήριο να βγάλει και να έρθει στους Αγίους Τόπους. Πατέρα Ιγνάτια, αναφερθήκατε προηγουμένως στο Γέροντα Σεραφείμ. Θα θέλετε να μας πείτε δύο λόγια για αυτή τη μορφή και πώς σας έχει επηρεάσει η βιωτή του στη δική σας μοναχική πορεία? Σας μίλησα για τον Γέροντα Σεραφείμ διότι θεωρώ ότι στάθηκε σταθμό στη ζωή μου. Εγώ αυτό που θα είχα να πω εν ολίγης για τον Γέροντα Σεραφείμ είναι ότι σε αυτόν τον άνθρωπο, σε αυτόν τον Γέροντα, θαύμασα την απλότητα που είχε, την ταπείνωση, την αγάπη. Ήταν σαν ένα μικρό παιδάκι, όπως θα κάτσεις να συζητήσεις με ένα παιδάκι, όσο απλό είναι ένα παιδί, όση χαρά και ειρήνη και γαλήνη έχει ένα μικρό παιδί και καθαρότητα και αγνότητα, άλλη τόση αγνότητα, καθαρότητα, απλότητα, ταπείνωση, ταπεινοφροσύνη έβλεπα σε αυτόν τον ευλογημένο Γέροντα, ο οποίος παρόλη την ηλικία του ήταν ακούραστος, να εξομολογεί ώρες, να δέχεται τον κόσμο, να μιλάει, να τους ευλογεί, να τους εξηγεί ας πούμε για τις πνευματικές του εμπειρίες εδώ στους Αγίους Τόπους, διότι έζησε και αυτός εδώ στην Αγία Γη γύρω στα 70-75 χρόνια και αυτός προσκυνητής ήλθε, Κυθύριος ήταν από τα Κύθυρα, είχε 8 χρόνια στην Αυστραλία και κατόπιν από την Αυστραλία έφυγε με σκοπό να πάει στο Άγιο Όρος να δοκιμάσει, να δει αν θα τα καταφέρει να γίνει μοναχός. Τότε εκείνη την εποχή το καράβι έκανε περίπου 40 μέρες από την Αυστραλία που έφυγε για να φτάσει στην Ελλάδα, χάλασε εντωμεταξύ, έπρεπε να σταματήσανε τότε στο Σουέζ, χρειαζόταν 20 μέρες να φτιαχτεί το καράβι, ήρθε προσκυνητής εδώ στους Αγίους Τόπους και αυτό ήταν. Δεν ξαναέφυγε και εκείνος ούτε να πάει είτε πίσω στην Αυστραλία, είτε στην Ελλάδα, είτε στο Άγιο Όρος. Λοιπόν, έτσι παρέμεινε εδώ και ενώ ήρθε για 20 μέρες, έζησε 75 χρόνια εδώ στους Αγίους Τόπους. Από προσκυνητής που ήρθε από Σταμάτης, το κοσμικό του όνομα, και αυτός αμέσως έγινε μοναχός και έλαβε το όνομα Σοφρόνιος, και κατόπιν από Σοφρόνιος Σεραφείμ για να αναδειχθεί σε ηγούμενος της Μονής του Αγίου Σάββα, και μάλιστα ο Γέροντας μας έλεγε με τα δικά μου χέρια, λέει, έδισα τον Άγιο. Λοιπόν, πώς να μην είχε ευλογία ο Γέροντας Σεραφείμ όταν διεικόνησε εδώ στους Αγίους Τόπους 75 χρόνια, όταν έζησε τον Άγιο και τον έντισε με τα χέρια του, όταν εξομολόγησε πλήθος μοναχών, μοναζουσών, επισκεπτών, προσκυνητών. Μόρφωση δεν είχε καμία όταν μιλούσε,
χρησιμοποιούσε πάντοτε την καθαρεύουσα, ο λόγος του ήταν υπέροχος, θα έλεγε και κανείς σήμερα δηλαδή στις μέρες μας, ο γέροντας αυτός πόσα πτυχία είχε. Σίγουρα δηλαδή ήσουν σίγουρος ότι θα είχε τελειώσει και φιλολογία και θεολογία, ωστόσο αυτό που μίλαγε σε αυτό το γέροντα ήταν η πείρα, η αγιότητα, η απλότητα, η πείρα των πολλών χρόνων εδώ στην Αγία Γη, αλλά και η πνευματικότητα, η αγιότητα που ο ίδιος είχε χτίσει με τον αγώνα που έκανε, με την υπακοή. Πρόλαβε παλαιούς γέροντες και πρόλαβε και ο γέροντας να πάρει σαν σφουγγάρι όλη αυτή την γεροντική σοφία των πατέρων. Ήταν και σκεύος εκλογής, υγιασμένος και αυτός εκκυλίας μητρός, όπως είναι κάθε γέροντας που αφήνει έτσι τα εγκόσμια και ακολουθεί τον Κύριο. Και όταν λέμε αφήνουμε τα εγκόσμια, θέλω σε αυτό το σημείο εδώ να πω ότι δεν εγκαταλείπουμε και μισούμε τον κόσμο, δεν αγαπούμε τον κόσμο, διότι έρχονται πολλές φορές οι προσκυνητές και λένε «Μα αφήσατε τον κόσμο, θα μπορούσατε να είστε έξω». Όταν όμως γνωρίζουν την αποστολή που έχουμε εδώ, λένε «Μακάρι να σας ακολουθούσαν και άλλοι, διότι το έργο που παράγετε εσείς εδώ, αλλά και το έργο που παράγει και ο ελάχιστος μοναχός σε κάθε μοναστήρι είναι πάρα πολύ μεγάλο και πολύ περισσότερο από ό,τι να βρισκόταν έξω στον κόσμο, διότι μέσα εδώ στο μοναστήρι και θα δεχτούμε όλους εσάς, όλο τον κόσμο, και θα προσευχηθούμε πράγματα που δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε έξω στον κόσμο. Δηλαδή, αν έμενα έξω στον κόσμο, πόσα θα μπορούσα να προσφέρω, ενώ μέσα στο μοναστήρι και προσεύχομαι και μνημονεύω και θα κλάψω για τον κόσμο. Είχε αυτό το χάρισμα ο γέροντας των δακρύων, ο Σεραφείμ, το χάρισμα των δακρύων. Έλεγα πολλές φορές τότε που τον έβλεπα, Θεέ μου, πού βρίσκει τόσα δάκρυα. Όταν τον έπαιρνε κάποιος τηλέφωνο, την Αυστραλία, τη Γερμανία, την Ελλάδα, την Κύπρο, από όποιο μέρος, όλη νύχτα δεν κοιμόταν. Με το κομποσκίνι στο χέρι, καθόταν σε μια πολυθρόνα εκεί στο κελάκι του και μέχρι το πρωί, εγώ από το δίπλα κελί, έλεγα πού βρίσκει βρε παιδί μου αυτός ο άνθρωπος τόσα δάκρυα και πού βρίσκει και την αντοχή, δηλαδή να κοντεύει 100 χρονών και να είναι όλη νύχτα μέχρι το πρωί εκεί στην καρέκλα, διότι κατόπιν θα αρχίζαμε την ακολουθία και οι ακολουθίες που κάναμε εδώ ήταν 4 και 5 ώρες και παραπάνω, όπως και στον Άγιο Σάββα, και όλη μέρα κατόπιν να μην ξεκουραστεί καθόλου. Πού έβρισκε λοιπόν την αντοχή, τις αντοχές, τη δύναμη να κάθεται να προσεύχεται για όλο τον κόσμο και που έβρισκε τόσα δάκρυα. Και έβλεπα κατόπιν που τον έπαιρναν και του έλεγαν γέροντα, για εκείνο που προσευχήθηκες έγινε. Ξέρω εγώ, είχα κλονισμένη υγεία, είτε σωματική είτε πνευματική έγινε. Πώς να μην γινόταν με τόση προσευχή που έκανε ο γέροντας, με τόσα δάκρυα, όταν πάσχεις και τον πόνο του άλλου τον κάνεις δικό σου, πώς να μην έχει αποτέλεσμα η προσευχή. Ζητάμε την ευχή τη δική σας και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την αβραμιαία φιλοξενία σας σήμερα. Να είστε καλά. Ο Θεός να σας ευλογεί και όπως είπαμε να εύχεστε κι εσείς για όλους εμάς εδώ, να συνεχίζουμε να στεκόμαστε σε αυτά τα καστρό μονάστηρα εδώ της Ορθοδοξίας, να σας δεχόμαστε, να έρχεστε και να σας μεταφέρουμε όλα αυτά τα απλά αλλά σωτηριώδη μηνύματα, που είναι μηνύματα του Ευαγγελίου, διότι ερχόμενος κάποιος στην Αγία Γη δεν έρχεται να επισκεφτεί μουσιακούς χώρους, δεν έρχεται να παραθερήσει, αλλά έρχεται να επισκεφτεί χώρους που αγιάστηκαν με την παρουσία του Χριστού μας, που ποτίστηκαν με το υδρότα του, με το αίμα του, με το αίμα πολλών μαρτύρων και τα δάκρυα οσίων, αναχωρητών, ασκητών και πολλών Αγίων. Οπότε δεν είναι τυχαίο αυτό το ταξίδι στους Αγίους Τόπους. Χριστός μαζί σας, να είστε καλά. Γέννητο. Είστε ο πατέρας Άνθιμος και αυτή τη στιγμή πού βρισκόμαστε? Θέλετε να μας πείτε λίγα λόγια εσείς για το σημείο που βρισκόμαστε, που ήρθαμε, που επισκεφτήκαμε? Μπράβο, εδώ είναι το όρος των Ελαιών. Η τοποθεσία που είμεθα τώρα λέγεται Μικρά Γαλιλαία. Ήρθαμε καράβι από τη Βηρητό και από τη Βηρητό στη Δαμασκό και από εκεί στο Αμάν και από το Αμάν στα Ιεροσόλυμα οδικός. Πόσο χρονών ήσασταν όταν φτάσατε εδώ? Γύρω στα 18.
Ήρθα για να μείνω. Αφότου ήρθα εδώ και εγκληματίστηκα κάπως, μου άρεσε το μέρος, μου άρεσαν οι άνθρωποι που ήταν εδώ και έτσι αποφάσισα να παραμείνω. Και εδώ άνθρωποι είναι οι πατέρες και έχουν όλα τα ελαττώματα και όλες τις αρετές των ανθρώπων. Ερχόμενος εγώ εδώ πέρα, νεαρός, είδα τρόπο ζωής. Εδώ μου άρεσε και είπα ότι εδώ θα μείνω και παρέμεινα. Τώρα ήταν βέβαια και οι πολιτικές καταστάσεις πάρα πολύ δύσκολες. Ξέρετε, πολλοί άνθρωποι από την Ελλάδα, από την Κύπρο και απανταχού Έλληνες σε όλο τον κόσμο, μάλιστα, δεν έχουν ακούσει ότι υπάρχουν Άγιοι τόποι ή και αν έχουν ακούσει, πολλοί φοβούνται για τις συνθήκες που επικρατούν εδώ. Να έλθουν εδώ, να στελεχώσουν την Εκκλησία διότι κινδυνεύουμε. Δυστυχώς έχουμε παρεκμάσει. Δεν έχουμε πολλούς Έλληνες αδελφούς εδώ πέρα. Όλοι είμεθα μεγάλοι. Αυτό είναι μια παράκληση μεγάλη που έχω να κάνω σε όλους. Θα τους αλλάξει η ζωή. Εσείς δίνετε πάντως την ευχή σας να έχουμε προσκυνητές. Πρέπει να έχουμε προσκυνητές. Βέβαια, όχι μόνο προσκυνητές. Να έρθουν εδώ και ως διακονητές. Αυτό μας ενδιαφέρει μας κυρίως. Διότι η Εκκλησία Ιεροσολύμων 2.000 χρόνια είναι ελληνική. Κάποιους λόγους, κάποιες ευχές για τις μέρες που έρχονται, για τους αδελφούς στην Ελλάδα και στην Κύπρο που πραγματικά έχει καταρακωθεί κάθε έννοια αξιοπρέπειας. Στείτε και κρατείτε, με 2 λέξεις. Υπομονή φυσικά χρειάζεται και επιμονή. Θα περάσουν και αυτές οι μέρες. Θα έρθουν άλλες. Θα ξεχαστούν αυτές. Όπως ξεχάστηκαν και κάτι άλλες προηγουμένως. Αδελφές, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που δεχτήκατε να μας μιλήσετε και να κοινωνήσετε στον κόσμο λίγη από τη βιωτή δίπλα στη γερόντισά σας, τη γερόντισσα Ευπραξία, η οποία έχει πάρα πολλά χρόνια εδώ σε αυτό το προσκύνημα και έχει δώσει αγώνα ζωής, αίμα από την ψυχή της για να σταθεί αυτό το προσκύνημα μέχρι και σήμερα στα ελληνικά χέρια. Θέλω να μου πείτε, αν επιτρέπετε και αν θέλετε, εάν κάποια ψυχή έτσι σας άγγιξε ιδιαιτέρως στην ψυχή σας και θαυμάζετε έτσι πνευματικά. Η γερόντισσα μας εδώ είναι παράδειγμα. Και ο γέροντας Πάτερ Θεοδόσιος ήταν μια αγία μορφή. Τι ξέρετε γι' αυτό, τον γνωρίσατε καταρχήν? Εγώ τον γνώρισα, ναι. Τον γνωρίσατε. Σαν γέροντά σας? Σαν γέροντα, ναι. Για πείτε μου 2 λόγια από τη ζωή σας δίπλα του, ό,τι εσείς θέλετε και ό,τι εσείς νομίζετε. Ο Πατέρας Θεοδόσιος ήταν πραγματικός γνήσιος πατέρας. Πρώτα. Και μετά ήταν άνθρωπος απλός, άκακος, ελεήμων. Είχε όλα τα χαρίσματα. Προσευχής, ελεημοσύνης, απλότητας, ακακίας. Εδώ στο μοναστήρι να παίξει υπάρχει ένα μεγάλος ελαιώνας, ο οποίος ήταν στρατός της Ιορδανίας. Και όταν περνούσε ο βασιλιάς από τη Βρυτανία, ήταν φίλοι μαζί με τον πατέρα Θεοδόσιο. Και μια μέρα που πήγαινε στο τέμενος του Μαρ, τον κάλεσε να πάει μαζί του, γιατί κάτι που αισθανόταν ο άνθρωπος. Και όταν πήγανε εκεί πέρα, δολοφονήσανε τον παππού, που είχε μαζί του τον εγγονό τον μικρό, τον Κουσεή, τότε ήταν ο βασιλιάς Κουσεή, ήταν μικρό παιδάκι. Και ο πατέρας Θεοδόσιος τον έχει κρύψει κάτω από τα ράσα του και το φυγάδευσε, τον κλείτωσε τη ζωή να πούμε. Και από τότε μετά που μεγάλωσε και αναδείχθηκε σε βασιλέα, τον αγαπούσε όπως τον πατέρα του.
Και όσα προβλήματα υπήρχαν στο Πατριαρχείο, πάντα τα επελύναν μέσω του πατρός Θεοδοσίου. Ήταν ένας απλός άνθρωπος, τον οποίο το στέλνανε στο Αμά, στο Βασιλικό Παλάτι, για να λύσει διάφορα ζητήματα του Πατριαρχείου που είχαμε με τους αιρετικούς, με τους Λατίνους, με τους Αρμεναίους, με διάφορα δόγματα. Και είχε τη δυνατότητα να μπαίνει στο βασίλειο μέσα ό,τι ώρα ήθελε και όποτε ήθελε, χωρίς να υπάρχει κάποιο εμπόδιο. Και συγκεκριμένα ο βασιλιάς ο Κουσέη είχε ζητήσει από τον Πατριάρχη τότε τον Διόδωρο να το τιμήσει τον πατέρα Θεοδόσιο. Αλλά ψηφίστηκε 2 φορές να γίνει αρχιερέας και 2 φορές το απόρριψε. Δεν ήθελε να γίνει αρχιερέας. Τι να πω, παιδί μου, εδώ η χάρις του Θεού είναι πιο δυνατή. Είναι Άγιοι τόποι. Και όσοι έχουν στους Αγίους τόπους δεν μπορούν να μην ξεραστούν. Υπάρχει τόσο μεγάλη χάρις που όταν το δοκιμάσεις, όπου και να πας, δεν μπορεί να ζήσεις. Υπάρχουν και δυσκολίες, υπάρχει όμως και η χάρις. Και ευχόμαστε όλοι να έρθουν, να δούνε, να τους χαριτώσει ο Κύριος, να γευθούν και τότε θα τα πούμε πάλι. Θα θέλουν να έρχονται κάθε χρόνο και όχι μόνο μια φορά και 2 και 3 φορές. Είναι όλοι οι μουσουλμάνοι, γύρω στους 80.000 από ό,τι διάβασα μου λέει, και είμαστε στο κέντρο αυτής της περιοχής περίπου και η καμπάνα χτυπάει κάθε πρωί ώρα 4 στον όρθρο και το μεγάλο καμπανάκι που έχει 5 καμπάνες χτυπάει σε μεγάλες εορτές, θανατορικές, δεσποτικές, χωρίς να υπάρχει πρόβλημα. Είναι μια ομολογία σε καθημερινή βάση. Και χάρη του Κυρίου επισκιάζει και τις ψυχές μας και μας προστατεύει. Δεν είμαστε φυλάκες, ο Θεός μας φυλάει. Γιατί όταν βραδιάζει εδώ, ότι έχει φωτισμό το μοναστήρι μέσα, όπως βλέπετε, μέσα στην αυλή, και όμως νιώθουμε σαν να είμαστε στο πατρικό μας σπίτι. Και είμαστε δηλαδή στον πατέρα μας του ουράνιου. Παρόλα τα προβλήματα που υπάρχουν στην Ελλάδα σήμερα, να ξέρουν ότι δεν είμαστε μόνοι μας. Πάντα είναι ο Κύριος που κατευθύνει τα πάντα. Απλά μας αφήνει να δοκιμαστούμε, γιατί κοιτάει ψυχές ο Κύριος. Δεν κοιτάει ούτε καλοπέραση, ούτε αν πονάει το σώμα μας. Κοιτάει να σώσει την ψυχή μας, με οποιοδήποτε τρόπο, ή τον α ή τον β. Αυτοί οι άνθρωποι που βρίσκουν ίαση ψυχής και σώματος, σας παίρνουν κάποιο τηλέφωνο μετά, τι σας λένε, πώς? Πολλές φορές, συνέχεια. Να θυμόμαστε τον Κύριο, και 2 είναι οι πρώτες και βασικές εντολές, όπως το ξέρουμε όλοι. Πολύ απλά. Αγαπήσεις τον Κύριο τον Θεό σου εξ όλης της ψυχής σου και εξ όλης της καρδίας σου και εξ όλης της διανοίας σου και τον πλησίου σου ως εαυτόν. Από αυτά ξεκινάνε όλα και τα παραπλήσια, οτιδήποτε φανταστεί κανείς. Εσείς, αδελφοί? Θα ήθελα να πω σε αυτό που είπε η αδελφή Θεοδοσία, γιατί τώρα διάβαζα το Παΐσιο και έφερε ένα παράδειγμα και λέει ότι ένας μουσουλμάνος τυχαία διάβασε το Ευαγγέλιο και επίστεψε και βαπτίστηκε. Και λέει μέσα από όλο το Ευαγγέλιο, λέει 3 πράγματα, λέει, του μείνανε. Ένα, αυτά που είπε η αδελφή, να αγαπήσεις Κύριο τον Θεό σου, σε όλης της καρδίας, και το δεύτερο, να αγαπήσεις τον πλησίον σου, και το τρίτο, να έχει υπομονή σε ό,τι του συμβεί στη ζωή του. Γιατί αυτό είναι που θα τον σώσει. Και αυτός αυτά προσπάθησε στη ζωή του να τα εφαρμόσει. Ενώ λέει, εμείς οι Ορθόδοξοι, ας πούμε, διαβάζουμε, είμαστε λέει καλύτεροι στη φιλοκαλία, όλα τα ξέρουμε, όλα. Και είμαστε όλοι μπερδεμένοι και δεν κάνουμε τίποτα τελικά από όλα αυτά που μαθαίνουμε. Δηλαδή, αυτό που γνωρίζεις, λέει, βάλ' το σε εφαρμογή. Αυτό που καταλαβαίνεις, αυτό που το μήνυμα που σου δίνει ο Θεός, δεν χρειάζεται να τα καταλάβεις όλα μόνο μιας. Αυτό αυτή τη στιγμή που αντιλαμβάνεσαι για την πνευματική ζωή, βάλ' το σε πράξη. Και μόλις κάνεις αυτό, λέει, αυτό είναι που σου αρκεί εσένα. Και άμα θέλει ο Θεός, το επόμενο βήμα θα σου παρουσιάσει κάτι άλλο. Αλλά δεν βάζουμε σε πράξη αυτά που μαθαίνουμε. Παραμαθαίνουμε πολλά και δεν βάζουμε σε πράξη αυτό που αντιλαμβανόμαστε. Και πώς συντηρείτε εδώ η μονή, εσείς? Φροντίζει, παιδί μου, όπως σας είχε πει και η Γερόντις, οι Άγιοι τρέχουνε και βοηθάνε. Ο κόσμος βοηθάει. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πόσα χρόνια έχετε εδώ πέρα? Δίπλα στη Γερόντισά σας κι εσείς? 425. 25 χρόνια εδώ, στα Ιεροσόλυμα. 40 όμως που πηγαίνουμε και γύριζα και πήγαινα, 40 στα Ιεροσόλυμα. Α, ήσασταν στα Ιεροσόλυμα πριν? Όχι. Ήμουν εκεί, πρώτα να πούμε προσκυνήτρια. Προσκυνήτρια. Έκανα και μια φορά 1 μήνα, μετά έκανα 6 μήνες και μετά ήρθα και έμεινα. Να ζείτε. Τι ήταν αυτό που σας τράβηξε εδώ? Ο Πανάγιος Τάφος, τι άλλο. Βέβαια. Ο Πανάγιος Τάφος
Ο φρικτός Γολγοθάς, Θεσσαλονίκα μόνο στο φρικτό Γολγοθά, Χριστέ μου δεν φεύγω από εδώ πέρα. Ο Μαρίας Σοφρόνιον είμαστε πολλά χρόνια φίλοι. Από πού? Γνωστοί. Από πού ήταν η καταγωγή του? Η καταγωγή ήταν από πέρα. Φαρμακά. Που το φαρμακά. Κύπρος. Α, ήταν Κύπρος ο Γιώργος Σοφρόνιος. Ναι, ήταν Κύπρος. Και στο Σταυροβούνι. Ναι. Και μετά, ας πούμε, στους Αγίους Τόπους ήρθαν λόγω του εορτολογίου. Το γύρισε το ημερολόγιο. Όταν τον εγνώρισα ήμουν 22 χρονών. Μάλιστα. Λέω, θα παστέλω στο λέμα, πώς θα ξυμολογούμε γέροντα, λέω. Λέει, ήμουν στον πατήρ Σοφρόνιο. Ο μακαριστός ο γέροντα μας εκεί, του Σταυροβουνιού. Στον πατήρ Σοφρόνιο θα ξυμολογήσετε. Είδα πολλά πράγματα δηλαδή, όταν εξυμολογούμουν κοντά του. Χάρη να σπίνεται πάνω του, με τραβούσε, πώς να το πω, ήταν άνθρωπος δηλαδή πολύ καταλάβαινες, εξομολογέσουν κοντά του, αλλά σου έδινε, ναι, σου έδινε τις πρέπουσες απαντήσεις που πρέπει να σου δώσει, σε καταλαβαίνε τη θέση που βρισκόσουν και σε βοηθούσε. Νιώσατε τη χάρη του να σας επισκιάζει και να σας βοηθάει στη συνέχεια της ζωής σας? Είχαμε μαζί προσκύνημα στην Αγία Κατερίνα, στο Σινά. Ανεβήκαμε πάνω στην Αγία Κορυφή και μετά μόλις ανεβήκαμε πάνω, λέει, θα λειτουργήσουμε, λέει. Λέω, γιατί δεν μας είπε και πιάμε νερό στον δρόμο, αλλά δεν ήξερα θα αντέχα εγώ ίδιος και να σας φύγω, λέει, σε εσάς. Λέω, μπορεί να υποθυμίσετε εσείς, να μην αντέξετε, λέει. Και λειτουργήσε εκεί στην Προσκομιδή που διαβάζαμε τα ονόματα των μοναχών, των πατέρων. Βλέπω ένα νέφος και τον επικύκλωσε, ένα φως. Κοβήκαν τα πόδια μου, φοβήθηκα. Λέω, με πιάσε τερμούλα, τραβήχτηκαν εγώ πίσω από κοντά του, διότι τον είδα μέσα στο φως. Και μετά του βλέπω να στέκει, να προσκομίζει περίπου 30 πόντους που κάτω δεν έπαντουσαν τα πόδια του. Χάμπο. Τα πάρα από το αυτό. Το πρόσωπο του έλαμπε. Σαν τον ήλιο έλαμπε το πρόσωπο του. Κάναμε προσκομίδια, τελειώσαμε τη λειτουργία, κατεβαίνοντας, κατεβήκαμε τα μισά σκαλιά της Αγίας Κατερίνας, κάτσαμε να ξεκουραστούμε. Τώρα λέω του, οι άλλες αδερφές προχωρήσανε, φύγασανε, κάτσαμε και οι δυο μας. Θέλω να μου πεις, τι αισθάνθηκες πάνω στην Αγία Κατερίνα που λειτουργούσες γέροντα, λέει. Λέει μου, ό,τι είδες να σοπάσεις, μου λέει. Ό,τι είδες να σοπάσεις, μου λέει. Όσο του ζω δεν θα μιλήσεις. Τίποτε δεν μου είπαν άλλο. Τον έπιανα δεξιά-αριστερά να μου πει, εκείνο σου λέει μου. Ό,τι είδες να μην μιλήσεις, λέει μου. Όσο ζω να μην το πιστεύω. Έχω ακούσει πάρα πολλούς προσκυνητές και από Ελλάδα και από Κύπρο να μου μιλάνε για τον Γέροντα Σοφρόνιο. Αλλά ποτέ δεν είχε τύχει να βρω κάποιον από την ακολουθία του, κάποιο πνευματοπαίδι του που να το είχε έτσι στη μοναχική πολιτεία για να έχουμε και τέτοιες κοινωνίες. Οπότε εγώ σας ευχαριστώ από τα βάθη της ψυχής μου για αυτά που θα ακούσει ο κόσμος και εύχομαι να γίνετε εσείς η πρέσβυρα από τον πατέρα Σοφρόνιο, η ευχή του διαμέσου εσάς που ήσασταν πνευματοπαίδι του, να περάσει σε όλο τον κόσμο που περνάνε δύσκολες ημέρες και να αξιωθούν όλοι που θα σας ακούσουν και ακόμα περισσότεροι να έρθουν να προσκυνήσουν πρώτο τον Πανάγιο Τάφο, τη Γεστημανή, μα και όλα αυτά τα μνήματα που σώζονται αυτές οι ψυχές οι ιερές που κράτησαν θερμοπύλες. Φταίει η ερημιά, φταίει η ερημός που όταν φτάνω στο νερό δεν έχω δίψα σαν πριν να το πιω κι όσο περπατώ τόσο πουθενά μόλις πλησιάζω εγώ ό,τι αγάπησα φεύγει μακριά.